Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω 6 βιβλία που θα ήταν ωραίο εάν τα παίρνατε. Ο συγγραφέας τους είναι ο Ιούλιος Βέρντ και εκδόσεις Παπαδόπουλος. Είναι μια πολύ ωραία εισαγωγή για την παιδική λογοτεχνία, με μορφή παραμυθιών, έτσι. Ναι, με μορφή παραμυθιών. Εμείς ξεκινήσαμε να τα διαβάζουμε από 3 ετών, μαζί με τη μαμά, Ναι. Πάμε να δούμε. Αυτό το βιβλίο λέγεται 20.000 λέπιες κάτω από τη θάλασσα. Αυτό λέγεται το ταξίδι στο κέντρο της γης. Αυτό λέγεται ο γύρος του κόσμου σε 80 μέρες. Αυτό λέγεται Ροβίλος ο κατακτητής. Ροβίρος, ναι. Από τη γη στη σελήνη, 5 εβδομάδες με το αγριτρόστατο. Λοιπόν, τώρα ξεκινάμε με τις 20.000 λεύγες κάτω από τη θάλασσα. Θα σας δείξω μέσα κάποιες σελίδες. Η υπόθεση είναι για ένα παράξενο αντικείμενο που βρίσκεται μέσα στη θάλασσα. Δεν θα σας πω όλη την ιστορία όμως, γιατί θα σας χαλάσω την περιέργεια. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα μάχες με καρχαρίες, με κράκες, με ρουφίχτρες, με καρχαρίες, με τα πάντα. Λοιπόν, Για όσους λατρεύουν τη θάλασσα και τις περιπέτειες στη θάλασσα, πρέπει να το πάρουν αυτό το βιβλίο, Ναι, σας προτείνω να το πάρετε. Το επόμενο βιβλίο είναι αυτό, το ταξίδι στο κέντρο της γης. Λοιπόν, θα το ξεπυλήσουμε και αυτό μία στα γρήγορα. Εδώ πέρα βλέπουμε λαζουρίτες, σπάνια πετρώματα, καταλαβίστικες λέξεις, σημειώματα από τους Vikings στη χώρα τους. περιπέτειες στα στα βάθη της γης, Στα βάθη της γης, κρίσταλους, αρχαία πολυθώματα, τα πάντα βλέπουμε. Πηγές νερού μέσα στα ηφαίστεια, γιγάντια μανιτάρια, μάχες με θαλάσσια τέρατα, μέχρι και γιγάντιους ανθρώπους με ελέφαντες. Μην τα λες όλα. Δεν τα είπα κιόλα. Για γυρνά. Λοιπόν, εκρήξεις ηφαιστείων και εδώ πέρα σταματάω γιατί δεν θέλω να σας Να τα αποκαλύψουμε όλα. Συνεχίζουμε με τον Ροβίρο, τον κατακτητή. Ή τον καπετάνιο των ουρανών. Ναι, ή τον καπετάνιο των ουρανών. Μιλάμε για μια εποχή που δεν υπήρχαν τα αερόστατα. Ούτε τα αεροπλάνα. Δηλαδή όπου πήγαινες έπρεπε να πας με ένα πλοίο. Και ένας κύριος που τον λέγαν Ροβίρο έκανε την γιγάντια ανακάλυψη. Δεν λέμε λεπτομέρειες. Ναι, δεν λέμε λεπτομέρειες γιατί θα σας χαράσω την αγωνία. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το βιβλίο από τη γη στη σελήνη. Μιλάμε πάλι για έναν τρελούτσικο εξερευνητή που δεν του άρεσε ο πόλεμος, του άρεσε η ειρήνη και τον λέγαν Ήμπη. Τότε, επειδή δεν του άρεσε ο πόλεμος, έφτιαξε ένα κανόνι που θα τον πήγαινε στο φεγγάρι. Αυτό το κανόνι ήταν για ειρήνη. Και έτσι, όταν έφτιαξε το κανόνι και το ξέφτηκε, έμαθε όλα τα μυστικά που υπήρχαν στο φεγγάρι. Και αυτό ήταν το πρώτο τελευταίο παραμύθι. Λοιπόν, τώρα το τελευταίο βιβλίο.
5 εβδομάδες με το αερόστατο. Μιλάμε πάλι για έναν τρελό κύριο, αλλά αυτή τη φορά ήταν δόκτορας. Αυτός ο κύριος λεγόταν Dr. Ferguson. Ήθελε να δει όλη την Αφρική από πάνω της. Είδε πράγματα που δεν είχαν ξαναδεί σε εκείνη την εποχή, όπως ελέφαντες, φίδια, καμιλοπάρδαλεις, μέχρι και ιένες, κροκόδιλους, μέχρι και ελέφαντες. Τα πάντα είδε. Και στο τέλος κατάφερε να γυρίσει Στην πατρίδα του. στην πατρίδα του. Όμως δεν θα σας το αποκαλύπτω επειδή θα σας χαλάσω την αγωνία. Αυτά τα βιβλία έκανα πολύ ωραία ταξίδια με το νου μου. Λοιπόν, ελπίζω να κάνετε κι εσείς πάρα πολύ ωραία ταξίδια με το νου σας. Like, subscribe και φιλάκια!